Για κάτω τώρα μια μπάντα. Κάτω. Αυτό δεν ήθελες. Να το κάνω πάντως. Ναι. Πανάκι. Να δεν βλέπεις αυτό το άσπρο. Α, βγήκε το σφουγγάρι του. Τα πανάκια είναι εκεί πέρα, πάνε φέρ τα πανάκια. Εντάξει. Τι έγινε? Τη ρόβα εκεί. Πώς τα πήγα? Πάρα πολύ ωραίος ήσουν. Και με μπάντες καταπληκτικός. Να το κλείσω. Ποιο? Κλείστο. Για να τελειώνει και Για πες εσένα πώς σου φάνηκε? καλό. Κάταν έκανα μπάντες. Γρήγορο. Πήγα στην άμμο. Το πατάω full το γκάζι και μετά φρενάρω. Γιατί δεν θέλω να φρενάρω στην άμμο. Να σου πω γιατί μπορεί να το παίρνει κάθε φορά και να πέφτει μέσα εκεί. Πάρα πολύ ωραία ήταν. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Και εμένα. Πόσο βενζίνη ξόδεψα. Όλη την ξόδεψα. Όλη την ξόδεψα. Θα πρέπει να το ξανακαθαρίσει. Είναι μέσα στις πέτρες για τις μπάντες. Δεν έμεινε καθόλου βενζίνη? Λίγο έχει μείνει. Λίγο, Τουλάχιστον. Ωραία. Τουλάχιστον έχει μείνει. Πολύ μου άρεσε. Τώρα να κάνουμε το λάστιχο και πάμε για άλλες μπάντες, Και όλα, ναι, το λάστιχο.